Καλημέρα, κάρτα ημέρας για Παρασκευή 20 Ιουνίου. Μου έχεις βγάλει τη δύναμη των λουλουδιών που σου λέει να περνάς λίγο χρόνο με τα λουλούδια και τις εσάς ανθέων για να αυξήσεις την προσωπική σου θεραπευτική δύναμη. Σίγουρα η ενέργεια της ημέρας είναι γεμάτη τρυφερότητα, φροντίδα και φυσική ομορφιά. Είναι η στιγμή να δείξεις καλοσύνη στον εαυτό σου και στους άλλους και να ανθίσεις με αγάπη και υπομονή. Είναι μια ιδανική ημέρα για ανθοθεραπεία σε περίπτωση που θέλεις ή να κάψεις λίγο θέρια για να σου φτιάξει η διάθεση. Για όσους είναι σε σχέση, η δύναμη των λουλουδιών φέρνει ευαισθησία και αρμονία. Είναι μια ευκαιρία να καλλιεργήσετε την αγάπη σας με μικρές έτσι και γλυκές πράξεις. Για όσους είστε μόνοι και μόνες, είναι η στιγμή να ανοίξεις την καρδιά σου και να δεχτείς την αγάπη που έρχεται έτσι όμορφα. Στον επαγγελματικό τομέα η μέρα απαιτεί έτσι υπομονή, ευγένεια, προχώρα με ήρεμη δύναμη και μην πιέζεις καταστάσεις, μικρές κινήσεις φροντίδας προς τον εαυτό σου κυρίως που θα αποδώσουν, φρόντισε και εσένα, εντάξει, όχι μόνο τους άλλους. Άσε την τρυφερότητα και την αγάπη να σε καθοδηγήσουν, αυτή είναι η συμβουλή της ημέρας. Φρόντισε τον εαυτό σου σαν να είναι ένα πολύτιμο λουλούδι που χρειάζεται χρόνο για να ανθίσει. Η γλυκιά σου ενέργεια μπορεί να αλλάξει πάρα πολλά γύρω σου. Οπότε εγώ θα σου ευχηθώ να έχεις μια όμορφη μέρα με αγάπη στην καρδιά και φως στην ψυχή και σου στέλνω τα φιλιά μου.